καλημέρα. Είπα στη μάνα κάτι μυστικά. Τις φίλες από το χέρι πήραν φελίδες και φύγαν. Δεν έχεις λάθος, Ανέστη. Δεν πειράζει, γίνεται με τον πατέρα. Ο Λιμερής πήρε απόφαση. Λέει στη μάνα μυστικά. Και σαν πέσει το σκοτάδι, γιομίζει κάμαρα μας από προϊστούς. Να, και απόψε θα έρθουν και τα δεις. Τι λες? Και τι κάνεις? Ξέρω κι εγώ. Ώρες που κουβεντιάζουν. Και το φάρμα κλειστούν ένα-ένα και πριν τον δρόμο. Να ξέρεις, Λάβρο, πως κάτι μεγάλο γίνεται. Ω, Θεέ μου, λες πάνω αυτό που 400 χρόνια θα περάμε. Ξέρω, Λάβρο, πως η αποψινή σύλλαξη των προϊστών στο σπίτι σας έχει λόγο σοβαρό. Λες, κι άκουσα τον πατέρα, πως απόψε θα έρθει κάποιος καινούργιος από το δουλειά. Λες πάνω τον λογοτρόνης. Εγώ, από όλα τα σημάδια του πατέρα με τα ρωτήματα, πού να ξεφύγει, κάτι μ' αφήνει να καταλάβω. Ύστερα, γίνεται άγριο σαν το θεριό και μου λέει, όσα ξελάβω, μη σου ξεφύγει κουβέντα από αυτά. Χαθήκαμε. Παίρνεις την πατρίδα στο λαιμό σου. Κατάλαβες, ακούς, το νου σου παλιβάνει. Σε λέει παλικά, αν είσαι τυχερός. Εμένα, με λέει ακόμα μικρό και ας με πατάω στα έντεκα. Γιατί να μην με λέει και εμένα, παλικάρι μου. Και ξέρεις τι θα κάνω, ρε Λάβρο. Να, φοβάμαι. Φτάσεις και σαν έρθει η ώρα το σύζυγό μου. Μας πάρουν για μικρούς και δεν μας αφήσουν. Τι λόγια είναι τούτα που λες, ωραία Ανέστη. Τότες, γιατί κάνουμε τόσο καιρό το σημάδι. Κι αν με, τι μπορείς να σας. Κι αν δεν μας αφήνουνε, δεν βαθωνόμαστε ούλα εμείς τα σκουλαδούνια να φτιάξουμε δικό μας παϊράκι. Εμένα, η αδελφή μου και η μάνα μου έχουν υφάνει ήδη γιο στο ταχαλιό. Αλήθεια, ωραία. Ναι, σου λέω. Ωραία, Λάβρο, να ζήσεις. Πέτα μου να τα εδώ. Εμένα η μάνα μόνο το ένα μου ήξε. Το άλλο είπε πως δεν ήρθε ακόμα η ώρα. Μα δεν θα γύσει. Ας είναι και το ένα. Πες μου να το δω κι εγώ. Βρυτούλα, βρυτούλα. Τι ορίσατε καλέ, ορίστε. Πέρα, Μυρτούλα, το φλάκο μου, να το δει ο Ανέστης. Έτσι, μια μου να σου πει. Η μάνα λύγει, κι αν δεν μαλώσει. Δεν σε μαλώνει, θα της το πω εγώ. Τρέχα, γρήγορα. Τούτα τα νιάτα, πως χρειάζεται καπετάν φωνάκο. Ο κάθε πράγμα στην κόρη.